Συγγνώμη το προηγούμενο, το part 1 έγινε ένα μικρό λάθος. Δεν πειράζει όμως, συνεχίζουμε. Βάλαμε τόρτσες εδώ πέρα, φτιάξαμε και το υπόλοιπο το χώρο λίγο. Το κάναμε λίγο off camera, δεν πειράζει όμως. Τώρα θα κάνουμε την ίδια τακτική που κάναμε και στο άλλο συντριβάνι. Πέρα. 2 blocks, εδώ, εδώ και εδώ. Ωραία. Βάζουμε ένα από εδώ. Βέβαια θα το διαλύσω να κάνω όπως πριν. Ένα εδώ. Και ένα εδώ. Επίσης εδώ πέρα, για να γίνει λίγο πιο όμορφο, βάζετε και ένα από πάνω. Το βάζετε εδώ. Ωραία συντριβάνια ελπίζουμε. Να τα δούμε και τα δύο μισό λεπτό. Λοιπόν, από εδώ πέρα μπαίνουμε και εδώ πέρα βγαίνουμε. Λίγο να συνεχίσουμε και το part 2. Αυτό το ονομάσουμε part 2. Δεν έχει σημασία που διακόπηκε το άλλο. Στο επόμενο part θα το παίξει ο ξάδερφός μου. Είναι λίγο νωρίς να το λέμε τώρα, δεν πειράζει. Τώρα αρχίζουμε εδώ πέρα φτιάχνοντας μια ανοιχτή πύλη εδώ που να ανοίγει προς αριστερά και προς τα δεξιά. Φτιάξουμε ένα μικρό περίχωρο του χώρου γύρω γύρω. Ο χώρος τι λέει, να είναι τεράστιος ή κανονικός? Ας αρχίσουμε με πιο μικρό και μετά το κάνουμε μεγαλύτερο. Μέχρι εδώ καλά είναι. Ναι. Θα το μεγαλώνουμε, να βάλουμε και μερικά τόσεις. Να βλέπουμε. Τα τέρατα δεν βγαίνουν τώρα, τα έχουμε βάλει στο ειρηνικό, γιατί καμιά 20 κρύπερ. Δεν γινότανε. Ναι, θα το πιάνουμε και θα πάει το συντριβάνι. Το έχω πάθει αυτό. Και το έχτισα, μετά ερχόταν ο κρύπερ. Το έχω βάλει και στο δύσκολο, μου φανταστείτε, λέω καταφέρω. Εδώ πέρα λοιπόν, εδώ πέρα πόσα ανοίγματα έχουμε? Μετά, ωραία, 1, 2, 3, 4. Ωραία. 4 μετά τον πιστό. Έχουμε 1, 2, 3, 4. Το κάνουμε πέρα τώρα. Να βγει όμορφα με το άλλο. Εντάξει. Το πέρασες. Ωραία. Να δούμε ακριβώς. Ακριβώς. Τώρα αυτό θα είναι το πρώτο περίγυρο. Θα βάλουμε πόρτα εδώ πέρα. Τώρα δεν φτιάχνω την πόρτα, δεν πειράζει. Πέρα φτιάχνεις από πάνω. Είναι ωραίο. Ωραία, είναι αερούμενο. Έτσι θα χτίσουμε. Εσύ είναι τίποτα βασιλικό και μυστικιστικό. Αρέσουν αυτά. Σκοτεινή μαγεία. Τα πράγματα ξέρεις μου αρέσουν, δηλαδή εντάξει. Υπάρχει κάτι μαγικό στον πύργο μας. Και γι' αυτό το χτίζουμε. Έτσι αλλιώς. Τώρα μέσα το εσωτερικό θα το συνεχίσουμε πέτρα. Δεν θα χτιστεί τώρα αυτό το καιρό ο πύργος, αυτό το part. Θα χτιστεί το πρώτο περίγυρο. Δηλαδή το πρώτο. Ναι, μετά σε άλλα part θα χτίσουμε όλο το πύργο. Όλο το πύργο μέχρι το τέλος θα είναι χτισμένος όλος. Στο τέλος θα κάνουμε ένα part μόνο για την ξενάγηση του χώρου. Να σας δείξουμε. Θα κάνουμε κάτι δικά μας. Και εμείς δεν μπορούμε πρώτον να το χτίσουμε. Θα χτίσω το εγώ μετά. Φτιάξω μερικά σπιτάκια να τα πω. Ναι, μαγαζιά μπορεί να τα κάνεις. Ναι, θα Μπορεί να δούμε. φτιάξουμε και τείχος, αλλά μάλλον όχι. Άλλη φορά. Θα έχουμε και χρόνο γιατί τώρα είναι και βράδυ. Αύριο όλοι έχουμε σχολείο. Ναι. Λοιπόν, εδώ πέρα συνεχίζουμε. Είναι λίγο σπαστικό. Θα το πούμε. Εντάξει, είναι μεγάλος χώρος. Μας έχει βγει η ψυχή τώρα. Συνεχίζω εγώ να διαλάω. Όχι, το πάτε έτσι θα πάει. Μόλις χτίσουμε, μόλις βασικά βάλει ο Γιώργο. Βάλει ο GK. Ναι, καθόλου. Δεν έπρεπε να αναφέρω το όνομα. Δεν πειράζει. Αλλά το έχουμε πει σε άλλο επεισόδιο. Ναι, δεν πειράζει.
Όταν το φτιάξει βάλει και την πέτρα να τελειώσει αυτό το part και θα γυριστεί μετά, δεν ξέρουμε πότε θα κατέβουν κιόλας. Μπορεί να τα κατεβάσουμε σήμερα ή πιο μετά. Σήμερα. Εντάξει, σήμερα θα το βάλουμε. Τώρα για το επόμενο part δεν ξέρουμε. Και να αργήσει λίγο, μην ανησυχήσετε. Όχι που θα ανησυχήσετε τώρα. Σιγά μου σας νιάξει κιόλας. Ένα βίντεο έχουμε 10 views περισσότερο. Δεν ξέρουμε καν ποιοι τα έχουν δει. Όσοι μας βλέπετε, στείλτε μας ένα comment να ξέρουμε ότι υπάρχετε. Που σου γαμώ κολοπρόβατο. Λοιπόν, όπως είπαμε και στο πρώτο part, όσοι δεν το είδατε, παρακαλούμε όσοι παράδειγμα το βλέπετε το βίντεο, ξέρω εγώ σας αρέσει, δεν σας αρέσει, και τέλος πάντων, η γνώμη του καθενός είναι. Αν θέλετε να γράψετε comment για το πώς να γίνουμε εγώ και ο ξάδερφός μου καλύτεροι στο Minecraft, να τραβάμε καλύτερα βίντεο και να βλέπετε κι εσείς με περισσότερη ευχαρίστηση. Κάποια στιγμή μόλις τελειώσουμε όλο αυτό το creative deploy που θα φτιάξουμε, θα κάνουμε και survival series. Ναι. Αλλά πρώτα απ' όλα θέλω όποιος το βλέπει, αν μπορεί κιόλας, να γράφει comment τις επιδόσεις του, τι δεν του άρεσε, τι του άρεσε. Για να γινόμαστε κι εμείς καλύτεροι. Ναι, φύγει το πρόβατο. Ωραία. Τώρα εγώ βάζω την πέτρα. Τώρα και μπορεί σε κανένα μήνα να κάνω και με έναν φίλο μου που είναι στο Zeroland. Νομίζω το ανέφερες και πριν. Α, ναι. Στο προηγούμενο part. Ναι, θα πω άλλο. Που θα τραβάει βίντεο τώρα. Το όνομά του δεν μου το έχει πει ακριβώς. Αυτός λοιπόν θα βάλουμε βίντεο μαζί με έναν άλλον που κι άλλος είναι Zeroland και θα τραβάμε βίντεο μαζί και οι τρεις. Γιατί έχουν fraps και εγώ δεν βάζω τέτοιο. Γιατί δεν πληρώνω εγώ για τέτοια θέματα. Κάποια στιγμή όμως θα το κάνουμε. Όχι κάποια στιγμή. Δεν χρειάζεται. Και έτσι μια χαρά είναι. Ναι, όντως. Μια χαρά φαίνεται. Μου έχουν φύγει τα χέρια να πούμε τώρα επειδή κρατάω εγώ την κάμερα. Με έχει πιαστεί ο λαιμός μου. Τα χέρια μου. Κι άλλος κάθεται και πατάει κλικ όλη την ώρα. Κλικ, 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 κλικ. Πω το δεκάλεπτο θα το φάμε. Όχι ρε. Τι λέει, δεν θα φάμε δεκάλεπτο. Ξέρεις λοιπόν, λίγο πάλι να έχει το πρόβλημα αυτό με τη μνήμη, Θα δούμε. Ωραία. Ξέρετε, είχαμε τραβήξει και άλλα βίντεο που δυστυχώς δεν τα δημοσιεύσαμε γιατί ήταν πλακίες. Ήταν τελείως fail. Ναι, τελείως, δηλαδή και που τραβάγαμε έμπαινε μέσα η αδερφή μου και μας ερετούσε, δηλαδή εντάξει. Τι άλλο να πει κανένας. Και το άλλο που είχαμε ένα survival και είχα πάρει εγώ και είχα μια βάρκα. Αυτό είναι τελείως αποτυχία. Ναι, κάπου θα κάνουμε και ένα parkour map. Που δεν ξέρουμε αν θα δημοσιευτεί ή όχι. Ναι, μπορούμε να παίζουμε μόνο εμείς. Ναι, εξαρτάται. Επιτέλους. Ωραία. Και δεν φάγαμε δεκάλεπτο. Αυτό ήταν το part. Μέρος. Το πρώτο part. Το πρώτο part 2 Γιάννη. Ναι, το δεύτερο part. Λοιπόν, Μέχρι την επόμενη φορά. γεια σας. Γεια σας. Μπαίνουμε για το part 3.